Γεια σας και καλώς ήρθατε στο YouTube κανάλι μου. Είμαι η Κάτια και σήμερα θα σας κάνω ένα room tour, γιατί πραγματικά το δωμάτιο μου έχει αλλάξει πάρα πολύ από την τελευταία φορά που σας το έδειξα. Άλλαξα το vanity, σήμερα άλλαξα και τη διαμόρφωση λίγο, θα δείτε. Νομίζω ότι έτσι μου αρέσει πολύ περισσότερο. Να πω κιόλας ότι πήρα και ένα μικροφωνάκι. Ελπίζω να ακούγομαι πλέον καλύτερα στα βιντεάκια μου. Και τι άλλο έχω να σας πω πριν σας το δείξω. Αυτά. Το έκανα και λίγο έτσι πιο καλοκαιρινό, δεν ξέρω. Θα το δείτε. Μόλις μπει στο δωμάτιό μου θα δεις αυτό εδώ. Όσοι έχουν δει το προηγούμενο βιντεάκι ξέρουν ότι το κρεβάτι μου ήταν εδώ πέρα στη μέση και όχι εκεί που το έχω βάλει. Επίσης δεν είχα αυτό το βίντεο πήγα να πω, αυτό το vanity στο προηγούμενο βίντεο. Είναι το καινούριο μου. Αυτός ο καθρέφτης πάντα εκεί ήταν, δεν έχει αλλάξει κάτι εκεί πέρα. Οπότε, εδώ πέρα έχω βάλει ένα μπουκετάκι πάρα πολύ ωραίο με ψεύτικα τριαντάφυλλα και glitter. Έχει και μια τιάρα, έχει και μια πεταλουδίτσα και το αρχικό του ονόματος μου, Κάτια. Μετά εδώ πέρα έχω αφήσει βασικά κάτι κουτιά από PR, τα έχω αφήσει εκεί πέρα για να τα έχω δίπλα για να κάνω τα βιντεάκια μου. Και έχουμε το καινούριο vanity μου, εντάξει καινούριο, τώρα έχει περάσει αρκετός καιρός, αλλά δεν πειράζει. Μ' αρέσει πάρα πολύ, ήθελα πάρα πολύ καιρό να πάρω ένα vanity που να έχει αυτό εδώ το τζάμι και φαίνονται τα πράγματα από μέσα. Το βλέπα και λέω πραγματικά το θέλω αυτό το vanity, μ' άρεσε πάρα πολύ. Εδώ πέρα λοιπόν τι έχουμε, έχουμε τα αγαπημένα μου αρώματα, το Prada Paradox και αυτό που είναι Paco Rabanne, μ' αρέσει πάρα πολύ που φοράει και γούνα, δείτε τι γλυκούλη που είναι. Έχω βάλει αυτό εδώ που έχει αρκετές μπατονέτες μέσα γιατί με βολεύουν πάρα πολύ για τη μασκαρά μου. Ένα αρωματικό κεράκι που σίγουρα σας το έχω δείξει και σε πολλά άλλα βίντεο. Έτσι. Μετά έχουμε αυτό εδώ με τα πολύ ωραία λουλουδάκια που έχει και αυτήν εδώ την αλυσίδα, το κουτί αυτό το πολύ όμορφο. Έχουμε κάτι πινελάκια εδώ πέρα που τα έχω βάλει σε αυτό εδώ το μαύρο. Και θα σας δείξω μόνο αυτά τα πράγματα που φαίνονται. Άμα θέλετε λοιπόν να δείτε αναλυτικά τι έχουν όλα μου τα σιρτάρια, έχω κάνει και ένα vanity tour, οπότε μπορείτε να πάτε να το δείτε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω τις παλέτες μου και αυτά εδώ μπαίνουν που είναι το make-up. Όλα τα Victoria's Secret Mist μου. Αυτό είναι, πώς το λένε, setting spray. Αυτά επίσης μπαίνουν πριν το make-up και είναι τύπου skincare. Πούδρες, κάτι γκλιτεράκι από εδώ. Μετά εδώ πέρα έχουμε τα lipstick μου. Αυτά εδώ είναι βλεφαρίδες, αυτά έχουν κουνηθεί. Πρέπει να πάω να πάρω διαχωριστικά, να μην κουνιούνται όταν ανοίγω τα σιρτάρια αυτά, γιατί πραγματικά δεν μπορώ να τα βλέπω έτσι. Είμαι στα όρια του ψυχαναγκασμού. Έχουμε εδώ πέρα lip oils, κραγιονάκια και άλλη μια παλέτα. Μετά, τι άλλο έχω να σας δείξω. Αυτό δεν θυμάμαι αν το είπα, αλλά το είχα και παλιά ακριβώς εκεί πέρα. Αυτό το έβαλα εδώ τώρα, ήταν πιο εκεί. Μετά εδώ πέρα έχουμε το κρεβάτι μου, το έχω βάλει λοιπόν στη γωνία. Έφυγε ένα από τα δύο μου κομμωδίνα, αναγκαστικά, δεν είχα πόλο να το βάλω, αλλά βολεύει πολύ περισσότερο γιατί βλέπω καλύτερα τηλεόραση πλέον, άμα δείτε. Τηλεόραση είναι τέλεια εδώ πέρα. Αυτό λοιπόν είναι το κομμωδινάκι μου, έχουμε εδώ πέρα το φωτιστικό μου, αυτό εδώ που τη φωτογραφία να πω την έχω βρει νομίζω από το Pinterest, την έχω εκτυπώσει και την έχω βάλει σε αυτό εδώ το πολύ ωραίο. Το Stanley μου που πίνω το παγωμένο νεράκι μου τώρα που είναι καλοκαίρι. Έχουμε εδώ πέρα, αυτό είναι για τα LED lights μου, για την τηλεόραση, το εδώ είναι για το, πώς το λένε, το air condition. Μερικά βιβλία. Πρέπει να έχω διαβάσει το ένα από τα τρία. Τα άλλα δύο θέλουμε ακόμα να τα τελειώσουμε. Το αγαπημένο μου, ή ένα από τα αγαπημένα μου βασικά κάδρα εδώ μέσα, με το άλογο, πραγματικά το λατρεύω αυτό. Και ένα πολύ ωραίο quote που λέει «The world is full of beautiful things like you». Έτσι, οπότε σας το δείχνω άλλη μία έτσι, πριν πάω και από την άλλη μεριά. Να και το υπόλοιπο δωμάτιό μου. Δείτε λοιπόν το γραφείο, καμία σχέση με το προηγούμενο, έτσι. Το προηγούμενο, για όσους δεν ξέρουνε, δεν ήταν τόσο μεγάλο, ήταν λίγο πιο μικρό, αλλά είχε πάρα πολύ χώρο να βάζεις πράγματα από πάνω.
Έτσι, είχε ραφάκια, αυτό δεν έχει. Αλλά να σας πω την αλήθεια, αυτό μου αρέσει πολύ περισσότερο. Δεν ξέρω γιατί, μου αρέσει περισσότερο από το προηγούμενο, από την αλήθεια. Τι έχω κρατήσει λοιπόν εδώ πέρα? Έχουμε αυτό εδώ το φωτιστικό που δεν το είχα νομίζω στο προηγούμενο βίντεο. Λέει εδώ πέρα και την ώρα, έχει ξυπνητήρι, είναι πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ. Και μπορείς να φορτίσεις και το κινητό σου εκεί πέρα. Επίσης ένα από τα αγαπημένα μου κάδρα, βασικά αυτό είναι και ζωγραφισμένο να πω. Ακριβώς από πάνω, η τηλεόρασή μου. Έχουμε εδώ πέρα όλα μου τα υπογραμμιστικά, το MacBook μου το οποίο έχει γίνει χάλιας, μην το σχολιάζουμε αυτό. Αυτό εδώ το πολύ ωραίο που έχω βάλει το YouTube κανάλι μου, Divoom λέγεται. Έχει διάφορα, από το κινητό σου μπορείς να επιλέξεις εσύ ό,τι θέλεις. Έχει και μερικά έτοιμα, κάτι ζωγραφιές με pixel, είναι πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ σαν διακοσμητικό. Μετά εδώ πέρα έχουμε αυτό εδώ που μου το έχει πάρει η μαμά μου. Είναι, παιδιά, μυρίζει υπέροχα, είναι ουσιαστικά ένα κερί όλο αυτό, παιδιά, και δεν του φαίνεται κιόλας, αλλά είναι. Έχει και αυτές εδώ τις πολύ ωραίες πεταλουδίτσες, πήγα να το διαλύσω. Εγώ βασικά τις έχω βάλει αυτές, για να είμαι ειλικρινής, μου άρεσαν και τις έβαλα. Αυτό είναι εδώ το νερκούδο από τριαντάφυλλα και από πίσω το νούμερο 17, που είναι ουσιαστικά φωτιστικό, που ήταν για τα γενέθλιά μου. Ξαναεπέστρεψα στο γραφείο μου λοιπόν, εδώ πέρα έχω διάφορα στυλό, κάτι μαρκαδοράκια και άλλα στυλό, αυτά είναι όλα μαύρα και έναν μαρκαδόρο πίνακα. Και μερικά από τα υπογραμμιστικά μου. Να σας δείξω και τι έχω εδώ μέσα. Λοιπόν, δεν έχω πειράξει τίποτα, γι' αυτό τα βλέπετε έτσι. Έχω κάτι τετράδια, έχουμε εδώ πέρα τον αμέθιστο και το αβεντουρίνι μου, το πορτοφόλι μου και άλλα υπογραμμιστικά γιατί δεν μου φτάναν τα άλλα. Έπρεπε να πάρω περισσότερα. Μετά έχουμε το slime που έφτιαξα προχθές. Το έχω βάλει εδώ μέσα για να μην ξεραθεί. Κάτι τσίχλες βλέπω εδώ πέρα. Και παιδιά, αυτά εδώ είναι τα καινούργια μου μικρόφωνα. Τα πρώτα μου κιόλας βασικά. Είναι πάρα πολύ ωραίο, μπαίνουν εδώ πέρα. Είναι αυτό που με είδατε να φοράω. Και έχει ακόμα και χρωματάκια να βάζεις. Είναι πραγματικά υπέροχο, το έχω υπερελατρέψει ήδη. Τα φοράω συνέχεια. Σε ό,τι βίντεο κάνω, δεν μπορώ να το κλείσω. Δεν πειράζει. Το αφήνουμε έτσι. Και μετά, άντε να σας δείξω τι έχω και εδώ πέρα. Λοιπόν, έχω αυτό εδώ, το οποίο το έχω οργανώσει. Έχω βάλει έτσι post-it, έχω βάλει κάτι γόμες, κάτι υπογραμμιστικά και κάτι συνδετήρες. Είναι πάρα πολύ ωραίο και βολικό, βρίσκεις πανεύκολα τα πράγματα εδώ μέσα. Αυτή εδώ είναι η κασετίνα μου. Αυτό εδώ είναι το κουτί, το έχω κρατήσει από το μικρόφωνο. Και άλλα τετράδια. Μετά έχουμε και άλλα στάμπιλο. Έτσι, αυτά είναι με τη λεπτή μητούλα, είναι πάρα πολύ ωραία. Κάτι χαρτιά εδώ πέρα έχω, από ό,τι βλέπω. Ένα τετράδιο. Αυτό εδώ είναι το τάμπλετ μου, το Kindle μου που διαβάζω βιβλία από εδώ πέρα. Και τα ακουστικά μου. Αυτά έχω και εδώ. Και από εδώ έχουμε την ντουλάπα μου. Ακριβώς δίπλα από την ντουλάπα μου έχω αυτή τη φωτογραφία που είμαι μικρή, όπως βλέπετε. Δεν ξέρω γιατί κάθομαι έτσι, αλλά εντάξει, την έχω βάλει. Και αυτή εδώ που πραγματικά είναι μία από τις αγαπημένες μου φωτογραφίες που έχω βγάλει όταν ήμουν μικρή. Δηλαδή, δείτε εδώ πως κάθομαι, μου αρέσει πάρα πολύ, πολύ πλάκα. Σας δείχνω το δωμάτιο μου μία και από πιο μακριά να το δείτε. Είναι κάπως έτσι, το νέο μου δωμάτιο. Αυτό ήταν και το σημερινό βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε το καινούργιο μου δωμάτιο, δεν ξέρω. Όσοι έχετε δει και το προηγούμενο room tour, γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιο δωμάτιο σας αρέσει περισσότερο. Και εμείς τώρα θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Πολλά φιλιά από μένα!